Γεια σας! Snoopshark εδώ με νέο βίντεο Minecraft. Ναι, τώρα δεν θα πω survival αυτή τη φορά, επειδή έχω κάνει αρκετά πραγματάκια και έχω μπει στο creative να σας τα δείξω. Εντάξει, λοιπόν, ωραία, αρχίζουμε. Οπότε, ας αρχίσω. Αυτό το μαγαζάκι σας το έχω δείξει. Με το κάστρο που έχω φτιάξει. Είναι το κάστρο της Γουρουνοτόπιας. Ναι, ωραία. Έχει κάποια μυστικά υποτίθεται, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό είναι το σπίτι μου. Έχω ένα donkey και είμαι προ. Είχα δει σε κάποιον το βίντεο ότι μπορείς να βάλεις μια πόρτα και από πάνω ένα τέτοιο και να έχεις πολλά μυστικά δωμάτια, όπως και εδώ το έχω κάνει εδώ. Το αυτό δεν γίνεται γιατί δεν μπαίνω. Μπήκα. Πέρα έχω κάνει ράγες με Minecraft, αλλά τώρα δεν θα το πάρω επειδή είμαι στο creative. Πω γρήγορα. Και εδώ έχω γουρουνάκια γιατί βγήκες από τα αυγό σου, κότα. Πέθανε. Μπράβο, κοτούλα μου. Ήσουν τόσο καλή κότα, αλλά εσύ το ήθελες. Ωραία. Πώς πετάχτηκε κι αυτή η κότα, το κοτέτσι. Πάει κι αυτή η κότα. Έχω βάλει γουρουνάκια και κοτούλες. Ένα dancing table και 2 αρμόνια. Μπράβο. Το έχω φτιάξει, κοιτά. Το είχα λιώσει τις προηγούμενες μέρες, εντάξει. 2 κρεβατάκια. Δεν μπορώ να κοιμηθώ επειδή είναι μέρα. Και από εδώ. Το βλέπετε αυτό το τέτοιο? Δεν το βλέπετε, το βλέπετε? Το έχω ενώσει. Παρόλο που έχω και εκεί πόρτα. Αλλά δεν πειράζει. Μπράβο. Ναι. Και δεν και το έχω κάνει όλο εδώ. Ναι, ναι, και πόρτα. Πώς είπα. Και δεν έχω κάνει και εδώ μυστική είσοδος. Ναι, ξαναναβαίνουμε. Εντάξει, αυτό δεν είναι τόσο μυστικό. Είναι από εδώ άμα βρεις κανένα σκέλετο να το πυροβολείς με κανένα τέτοιο. Και έχεις τη θέα του Minecraft, ναι. Και όποτε θες, boom. Από εδώ, κατέβα. Μπορείς να κατέβεις. Νομίζω ότι και κάτι άλλο έχω εδώ μέσα. Και άλλη μια τρύπα, ναι. Και έχω και άλλη μια τρύπα εδώ πέρα. Εδώ έχω αγελάδες, ναι, μια ερώτηση, πείτε μου κάτω στα comments. Γιατί οι αγελάδες είναι καφέ? Γιατί? Εδώ είναι τα προβατάκια μου που τα έχω κουρέψει και δεν φυτρώνουνε. Πειράζει, έχω και εδώ ένα αρμόνι. Κάτσε εκεί μέσα. Εντάξει. Ναι, νομίζω ότι αυτό ήταν κάτι στο κάστρο. Μάλλον θα το συνεχίσω. Αλλά μάλλον όχι. Ναι, εκτός από το κάστρο. Πως και μάλλον είδατε. Αυτό εδώ πέρα, το βλέπετε? Θέλω να φτιάξω ένα τέτοιο. Πώς το λένε, ένα δεντρόσπιτο. Κοίτα. Ναι, εσύ που με βλέπεις, κοίτα. Πού είναι η πόρτα, ρε? Να την πόρτα. Μπαίνω. Και ανεβαίνω. Ταράν, ωραία. Ωραία, το συνεχίζω και έχω φτιάξει και ένα ωραίο σπιτάκι εδώ. Κάτι περίπου στο σπιτάκι, κάτι σαν καταφύγιο. Που έχω πολλά πράγματα. Εδώ έχω διάφορα. Σκατεύουμε κάτω. Κάτω είναι υποτίθεται το υπνοδωμάτιό μου που έχω ένα κρεβάτι μόνο. Εντάξει, δεν πειράζει. Να το δωματιάκι μου. Μπράβο, ναι, φεύγω.
θα τα συνεχίσω, μη φοβάστε. Έχω ένα φούρνο και ένα crafting table. Οπότε κάτω στα comments μου κάποιος, δεν ξέρω ποιος, μου είχε γράψει πώς με λένε στο PSV. Ναι, το πάτε στο Super John. Παρόλο που δεν είναι αυτό το κανονικό μου όνομα, αλλά δεν πειράζει. Ναι, εδώ πέρα έχω κάποιο χώρο και θέλω να μου απαντήσει ένα creeper, what the? Ξανά, θέλω να μου απαντήσει και αυτός πώς το λένε στο τέτοιο. Εντάξει. Και έχει αυτός PSV. Ή αυτή, δεν ξέρω. Πάντως γιόλο. Ναι, νομίζω ότι αυτά έχω κάνει. Νομίζω ότι δεν έχω κάνει κάτι άλλο. Περίμενε, κάτσε να δω. Αν είναι και αυτό εδώ πέρα το που φαίνεται λίγο μεγάλο το δεντράκι. Έχω βάλει πολλά τέτοια. Και ας πούμε άμα βάλεις ένα. Αυτό μεγάλος και φυτρώνει ένα τέτοιο μεγάλο. Καταλάβατε. Και τώρα πως... Και θα το κουρέψω όλο. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό, αλλά το θέλω να το κουρέψω, εντάξει. Έχω εξασκηθεί λίγο στις μάχες από την τελευταία φορά. Ναι, και δεν του δεντρόσπιτου. Την πήρα από ένα YouTuber. Θέλει να σας απαντήσω ποιον? Τον Αντώνη, ναι. Που έχει και αυτός Minecraft. Είναι πολύ καλός και κάνει το ένα subscribe, ναι. Τώρα ξέρω εγώ με βλέπει. Εντάξει, αλλά υπάρχουν μια στο εκατομμύριο να με δει αυτός, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, όλα, οκ. Νομίζω ότι βγήκε λίγο μικρό αυτό το βίντεο. Λίγο, όχι πολύ. Λίγο. Τόσο εδώ. Παραλίγο να το ξεχάσω. Αυτή η ιδέα δεν μου τη βρήκε κανένας. Τη σκέφτηκα μόνος μου, ναι, γιόλο. Να φτιάξω κάτι, θα δείτε. Δεν χρειάζεται να σας πω. Και τώρα πάτε μόνο με creative, αλλά δεν πειράζει. Πού είναι? Καλά, δεν πειράζει, είχα χτίσει ένα ξενοδοχείο από τέτοιο, από γυαλί. Τώρα δεν το βρίσκω και εντάξει, δεν θα κάθομαι να σας το δείχνω. Εντάξει. Τώρα ξέρω εγώ πετάω. Εντάξει, γεια σας. Όχι, τελεισκόψω αλλιώς. Με αυτά για σήμερα. Λίγο μικρό το βίντεο, αλλά όχι τόσο πολύ. Λίγο μικρότερο από τα συνηθισμένα. Τώρα μου μιλάω για μεγαλύτερο. Οπότε γεια σας.